Στην αστρονομία, το ναδύρ είναι το σημείο ακριβώς κάτω από τα πόδια μας. Μια υπενθύμηση ότι η πραγματική περιπέτεια δεν βρίσκεται στα σύννεφα, αλλά εκεί έξω, στο έδαφος, στη φύση, στους δρόμους που περιμένουν να τους ανακαλύψουμε. Με αυτή τη φιλοσοφία δημιουργήθηκε το Vespera GMT, ένα ρολόι φτιαγμένο για όσους βλέπουν κάθε ταξίδι ως μια νέα ιστορία. Γεια σας και καλώς ήρθατε στο WhatsApp Guys για άλλη μια φορά. Σήμερα θα δούμε ένα ιδιαίτερο GMT από μια ανεξάρτητη πολωνική εταιρεία που ίσως για πολλούς από εσάς ακούτε για πρώτη φορά. Πρόκειται για το Nadir Vespera GMT. Η Nadir Watches δημιουργήθηκε από τον Bart Manieki, έναν άνθρωπο με μεγάλη αγάπη για τα ταξίδια, τα overlanding οχήματα, τις μοτοσυκλέτες και γενικότερα την εξερεύνηση. Η φιλοσοφία τους είναι απλή: να δημιουργούν ρολόγια που λειτουργούν ως πραγματικά εργαλεία καθημερινής χρήσης και όχι απλώς ως αξεσουάρ. Και αυτή η φιλοσοφία δεν έμεινε μόνο στα λόγια. Η Nadir προσπάθησε να τη μεταφέρει και στο ίδιο το ρολόι. Πριν πάμε να δούμε όμως αν το κατάφερε, θέλω να σας πω να μείνετε μέχρι το τέλος, γιατί η Nadir Watches έχει πραγματικά ετοιμάσει κάτι πάρα πολύ όμορφο για 3 από εσάς. Οπότε μείνετε μέχρι το τέλος. Πάμε να δούμε το ρολόι τώρα. Πριν δούμε το ρολόι όμως, πάμε να δούμε το κουτί. Εδώ είναι το κουτί από την Nadir Watches. Το ανοίγουμε. Εδώ βρίσκουμε την κάρτα της εγγύησης. Το σηκώνουμε εδώ και μέσα βρίσκουμε και μια δερμάτινη θήκη ρολογιών. Πραγματικά υπέροχη. Μπορείτε να αποθηκεύσετε 3 ρολόγια ή 4, πόσο είναι? 1, 2, 3, 4 ρολόγια. Και εδώ λουράκι, πραγματικά υπέροχη θήκη. Αυτό έρχεται μαζί, εννοείται, με το ρολόι. Από την πρώτη στιγμή που το βλέπεις, καταλαβαίνεις ότι το Vespera GMT δεν προσπαθεί να τραβήξει την προσοχή με φανταχτερά χρώματα ή υπερβολές. Το ασημί καντράν με το κυκλικό βούρτισμα αλλάζει χαρακτήρα ανάλογα με το φως και προσφέρει μια πολύ όμορφη αίσθηση βάθους. Μεγάλοι αριθμοί 12, 3, 6 και 9 δημιουργούν μια έντονη παρουσία χωρίς να κάνουν το καντράν φορτωμένο. Το λογότυπο είναι διακριτικό και αφήνει το σχεδιασμό να μιλήσει από μόνο του. Όμως, όσο περισσότερο το κοιτάς, τόσο περισσότερο καταλαβαίνεις ότι ο πραγματικός χαρακτήρας του Vespera δεν βρίσκεται μόνο στο καντράν. Βρίσκεται στον τρόπο που έχει σχεδιαστεί ολόκληρη η κάσα. Η κάσα είναι ίσως το πιο ιδιαίτερο στοιχείο του ρολογιού. Δεν θυμίζει ούτε κλασικό diver, ούτε ένα συνηθισμένο field watch. Έχει έντονες επίπεδες επιφάνειες, καθαρές γραμμές και έναν βιομηχανικό χαρακτήρα. Προσωπικά μου θυμίζει περισσότερο όργανο πλοήγησης ή εξοπλισμό εξερεύνησης παρά απλό αξεσουάρ. Οι γραμμές της δίνουν την αίσθηση ότι έχει σμιλευτεί από ένα συμπαγές κομμάτι μετάλλου. Και αυτό ταιριάζει απόλυτα με τη φιλοσοφία της εταιρείας. Όταν μιλάμε όμως για σχεδιασμό, οι αριθμοί έχουν εξίσου μεγάλη σημασία με την εμφάνιση. Ας δούμε λοιπόν τι λένε οι διαστάσεις. 42 χιλιοστά η διάμετρος της κάσας, 47 χιλιοστά το μήκος της, του λακ δηλαδή, 13,2 το πάχος και 22 χιλιοστά έχουμε το λουράκι. Έχουμε βιδωτή κορώνα, βιδωτό καπάκι πίσω και αδιαβροχοποίηση στα 200 μέτρα. Παρά τα 42 χιλιοστά, το σχετικά μικρό μήκος του βοηθά στο ρολόι να φοριέται πιο άνετα από όσο δείχνουν τα νούμερα. Στο καρπό κάθεται πάρα πολύ όμορφα, δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα, είναι ξεκούραστο. Ας περάσουμε τώρα στο σημείο με το οποίο αλληλεπιδρούμε περισσότερο και δεν είναι άλλο από το καντράν. Εδώ η Nadir έκανε αρκετά πράγματα σωστά.
Το βουτισμένο ασημένιο φινίρισμα προσφέρει εξαιρετική ανάγνωση χωρίς περιττές αντανακλάσεις. Οι μεγάλοι αραβικοί αριθμοί δίνουν χαρακτήρα και αναγνωσιμότητα. Υπάρχει όμως μια λεπτομέρεια που μου άρεσε ιδιαίτερα, το παράθυρο της ημερομηνίας. Οι περισσότεροι κατασκευαστές απλώς κόβουν τον αριθμό 3 για να χωρέσει η ημερομηνία. Εδώ όμως ο αριθμός μοιάζει να αγκαλιάζει το παράθυρο, σαν να το κρατά στη θέση του. Δεν μοιάζει με ξένο σώμα πάνω στο κάντραν, αλλά σαν αναπόσπαστο μέρος του σχεδιασμού. Είναι μια μικρή λεπτομέρεια που δείχνει ότι κάποιος αφιέρωσε χρόνο για να σκεφτεί το τελικό αποτέλεσμα. Όμως, όσο όμορφο κι αν είναι ένα καντράν, η καρδιά κάθε μηχανικού ρολογιού βρίσκεται κάτω από αυτό. Και εδώ βρίσκεται ένα από τα μεγαλύτερα πλεονεκτήματα του Vespera GMT. Στο εσωτερικό του συναντάμε τον Miyota 9075, έναν True GMT μηχανισμό, και η λέξη True GMT έχει σημασία, γιατί εδώ δεν μιλάμε για ένα απλό Office GMT. Ο τοπικός δείκτης ώρας μπορεί να ρυθμιστεί ανεξάρτητα, κάτι που κάνει τη ζωή πολύ πιο εύκολη όταν ταξιδεύεις. Ορίστε. Βάζουμε το δείκτη GMT στην ώρα που είμαστε, ας πούμε, στην Αθήνα, και όταν ταξιδεύουμε στο εξωτερικό αλλάζουμε αυτό εδώ, bam boom. Το πάμε μπρος, το πάμε πίσω, όπου θέλουμε, δεν έχει καμία σημασία. Εδώ αλλάζει η ημερομηνία, ξαναπάει πάλι πίσω η ημερομηνία. Και γενικά βολεύει πάρα πολύ όταν ταξιδεύεις. Αυτός είναι ο λεγόμενος True GMT. Ο μηχανισμός συγκεκριμένα λειτουργεί στις 28.800 δονήσεις την ώρα, διαθέτει hacking, χειροκίνητο κούρδισμα και περίπου 42 ώρες αυτονομία. Για την κατηγορία τιμής του θεωρείται μία από τις καλύτερες επιλογές της αγοράς. Και ο συγκεκριμένος μηχανισμός δεν επιλέχθηκε τυχαία. Επιλέχθηκε γιατί εξυπηρετεί ακριβώς το σκοπό για τον οποίο δημιουργήθηκε το Vespera GMT, και δεν είναι άλλο από το ταξίδι. Ένα ταξιδιωτικό ρολόι πρέπει να είναι πάνω απ' όλα λειτουργικό. Το 24ωρο bezel επιτρέπει την παρακολούθηση δεύτερης χρονικής ζώνης. Οι δείκτες και οι ένδετοι δείκτες διαθέτουν Super Luminova BGW9, ενώ ο GMT δείκτης χρησιμοποιεί διαφορετική φωτάδια ώστε να ξεχωρίζει εύκολα. Θα το δείτε τώρα σε λίγο. Στο πάνω μέρος βρίσκουμε ένα θολωτό κρυστάλλο ζαφύρι με 4 στρώσεις αντιαναγναστικής επίστρωσης, παρακαλώ. Οπότε δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα όσο αφορά την ανάγνωση της ώρας. Και φυσικά τα 200 μέτρα αδιαβροχοποίησης προσθέτουν ακόμα μεγαλύτερη πρακτικότητα στην καθημερινή χρήση. Πάμε να δούμε όμως τώρα το φόσφορο. Πραγματικά είναι πάρα πολύ καλός. Είπαμε BGW9 στους δείκτες και στους ένθετους, και στο δείκτη GMT C3 Super Luminova. Έτσι ώστε, ορίστε να το κάνουμε καλά, έτσι ώστε να ξεχωρίζει. Μπορώ να πω ότι είναι πάρα πολύ καλός ο φόσφορος. Και 3, 2, 1, καμπουμ. Ορίστε. Σας είπα, είναι πάρα πολύ καλός. Βγάζει όλο το βράδυ, να ξέρετε. Από τα δυνατά του στοιχεία και αυτό. Για πάμε να πούμε άλλα δύο πραγματάκια και μετά πάμε να πούμε τελικές εντυπώσεις. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, υπάρχει ακόμα ένα στοιχείο, ναι, καλά ακούσατε, ακόμα ένα στοιχείο που κάνει το Vespera GMT ιδιαίτερο. Η σειρά κυκλοφόρησε σε 6 διαφορετικές χρωματικές εκδόσεις. Κάθε χρώμα περιορίζεται σε μόλις 50 αριθμημένα κομμάτια. Αυτό σημαίνει ότι συνολικά κατασκευάστηκαν μόλις 300 Vespera GMT παγκοσμίως. Κάθε ρολόι διαθέτει τη μοναδική του αρρύθμιση πίσω στην πιάσα, κάτι που σίγουρα προσθέτει συλλεκτικό ενδιαφέρον για όποιον το αγοράσει. Μετά από όσα είδαμε σήμερα, νομίζω ότι το Vespera GMT μπορεί να περιγραφεί με μία λέξη: αυθεντικό. Δεν προσπαθεί να αντιγράψει κάποιο μοντέλο, δεν στηρίζεται σε υπερβολικό marketing, είναι ένα καλοφτιαγμένο GMT που ακολουθεί πιστά τη φιλοσοφία της εταιρείας που το δημιούργησε. Ένα ρολόι φτιαγμένο για ανθρώπους που αγαπούν τα ταξίδια, τις διαδρομές και τις ιστορίες που γεννιούνται μέσα από αυτά. Και μιας και μιλάμε για ιστορίες, νομίζω ότι δεν υπάρχει καλύτερος τρόπος να κλείσουμε αυτό το βίντεο και δεν είναι άλλο από το giveaway. Η Nadir Watches προσφέρει 3 δερμάτινες θήκες ρολογιών, Watch Rolls,
για έναν από εσάς. Πριν δούμε όμως τον giveaway και τι πρέπει να κάνετε, να ξέρετε ότι εκτός από τα δερμάτινα λουράκια στα ρολόγια, έχετε και την επιλογή, τώρα έχει βάλει και FKM λουράκια. Πάρα πολύ καλά, πάρα πολύ καλή ποιότητα, οπότε αν δεν θέλετε δερμάτινο και θέλετε ένα τέτοιο σε διάφορα χρώματα, μπορείτε να το πάρετε όπως θέλετε εσείς. Τώρα η τιμή του είναι στα 640 ευρώ, νομίζω για αυτά που προσφέρει η τιμή είναι πάρα πολύ καλή για το συγκεκριμένο ρολόι. Ένα καλοφτιαγμένο ρολόι με ζαφύρι κρίσταλο 4 στρώσεις αντιανακλαστικής επίστρωσης, υπέροχη κάσα. Το μόνο που δεν μου άρεσε και είναι ένα μειονέκτημα πίσω στην κάσα, ορισμένες φορές σαν να μερδέρνει, είναι πολύ ανάγλυφη, δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω, σαν να μερδέρνει λίγο η κάσα ορισμένες φορές ή να μου τραβάει λίγο την τρίχα. Αυτό οφείλεται στο σχεδιασμό της κάσας πίσω, αλλά όπως είπαμε, σε αυτό εδώ, νομίζω φαίνεται καλά, αλλά είναι μέρος του ρολογιού, είναι η αυθεντικότητα που λέγαμε, είναι η ιστορία του ρολογιού. Έπρεπε όμως να σας το πω. Τώρα, αφού είπαμε για τα λουράκια και πάμε τώρα στο giveaway, αποφασίσαμε να κάνουμε αυτό το giveaway. Να το, αυτό εδώ θα πάρετε, ένας από εσάς, 3 συνοικητές. Αποφασίσαμε να κάνουμε αυτό το giveaway λίγο διαφορετικό. Και τι εννοώ με αυτό? Δεν θα υπάρχει τυχαία κλήρωση. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια τη δική σας πιο αξέχαστη ιστορία περιπέτειας, ταξιδιού ή εξερεύνησης. Μπορεί να είναι μια πεζοπορία, μπορεί να είναι ένα ταξίδι με μοτοσυκλέτα, με ένα overlanding όχημα καλή ώρα σαν το φίλο μου τον Bart. Μπορεί να είναι μια εξόρμηση με φίλους ή οποιαδήποτε εμπειρία σας έχει μείνει χαραγμένη στη μνήμη. Και αν σε αυτή την εμπειρία είχατε και ένα αγαπημένο ρολόι στον καρπό, τότε ακόμα καλύτερα. Τα ρολόγια δεν είναι μόνο μηχανισμοί που μετρούν τον χρόνο. Είναι μικροί μάρτυρες των στιγμών που ζούμε. Θα διαβάσω προσωπικά όλα τα σχόλια μαζί με τη γυναίκα μου. Εννοείται, θα αποβοηθώ. Θέλω και τη γνώμη της. Και τα 3 που θα με αγγίξουν περισσότερο, αυτοί θα είναι και οι νικητές. Καλή επιτυχία σε όλους. Ευχαριστώ τον Bart και την Ardir Watches για την εμπιστοσύνη που μου έδειξαν. Ελπίζω να έχουμε και άλλα ρολόγια τους στο κανάλι στην πορεία. Είπαμε, θα φύγει το ρολόι, θα πάει η Πολωνία. Πριν το ξεχάσω, θα το γράψω βέβαια και στην περιγραφή. Το giveaway θα κρατήσει 10 μερούλες. Είπαμε like και το σχόλιο. 15 του μηνός μέχρι τις 25 Ιουνίου. 24 είναι τα γενέθλιά μου. Την επόμενη μέρα ακριβώς, 25 Ιουνίου, θα γίνει το giveaway. Θα διαλέξω τις 3 ιστορίες και θα πάνε στους 3 φίλους του καναλιού. Οπότε, είπαμε, αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, μια εγγραφή, δωρεάν είναι βρε αδερφέ και μέχρι την επόμενη φορά θέλω να είστε καλά και να προσέχετε. Γεια χαρά.